Εδώ βλέπουμε τώρα το Θανάση να λέει Χριστός Ανέστη, χρόνια πολλά με Κουλουντζούκου. Κάνανε μάλλον Πάσχα μαζί, από ό,τι έχω καταλάβει. Να κάνεις έτσι ρε Θανάση, με ποιον μιλείς στο τηλέφωνο, με την κόμενα μιλάς? Τι είσαι εσύ ρε ναούμε Θανάση? Έλα ρε Θανάση. Σε περιμένουμε εδώ με μεγάλη αγωνία. Να βάλεις μπρος, να ετοιμαστείς. Έλα ρε Θανάση. Και όταν κάνει μισόπισθεν με το ένα χέρι, το τιμόνι και με το άλλο το κάθισμα. Έλα ρε Θανάση, βάλε μπρος μέχρι να ξημερώσει, άντε. Έτσι, έλα, όπα, δεν θέλει δύναμη. Όπα, το γάμισες. Άντε ρε, μπούσκα, όπα. Έλα, με ένα χέρι το κάνουνε ρε φίλε, τον εμπολέργεις εκεί πέρα σιγά σιγά, σιγά σιγά. Και μην κλακάς το δρόμο, γρικάστο. Όπα, στρίζει, όπα. Έλα, με στυλ, full γκάζια θέλουμε. Άντε, καλό μάθημα Θανάση. Άντε, γεια. Γεια, let's go. Άντε, μπράβο, καλό μάθημα Θανάση.